Μία λεπτομερή έκθεση προς την ανακρίτρια του 7ου Τακτικού Τμήματος Πρωτοδικείου Θεσσαλονίκης έστειλε η Διεύθυνση Ασφαλείας Θεσσαλονίκης αναφορικά με τη δολοφονία του Άλκη Καμπανού. Στην έκθεση αυτή καταγράφονται όλα τα στοιχεία που αφορούν το ρόλο που διαδραμάτισε ο καθένας από τους 12 συλληφθέντες ή καταζητούμενους για τη δολοφονία του Άλκη. Δεν είναι απλά ένα who is who της άγριας συμμορίας των χούλιγκαν που συμμετείχε στο φωνικό. Είναι ένα χρονικό στο οποίο αποτυπώνονται οι σχέσεις μεταξύ των νεαρών και οι διάλογοι πριν την επίθεση κατά του Άλκη. Επίσης καταγράφεται από τα ελεγχθέντα μεταξύ τους και το ποσοστό ευθύνης του καθενός στο βαθμό που κάτι τέτοιο είναι εφικτό. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, στην επίθεση εμπλέκονται πλέον του Αλβανού Αυξέντος Καρτσίου, Ιγκέγκα Αλεσάντρο, Τσούροβιτς Οδυσσέας, Ντεμιράζη Ρόξερς, Χατζη Κωνσταντίνου Δημήτριος, Σαρακατσάνος Τέργιος, Βαρβέρης Βασιλιάδης Ιωάννης, Καλετζίδης Νικόλαος, Βελαλόπουλος, Αλέξανδρος Ηλίας, Κουμαρόπουλος Ιωάννης, Γκάμπο Γκεράλντι και τέλος ένας ακόμα άνδρας αγνώστων λοιπόν στοιχείων.